το τέλος εκπομπής να τελειώσουμε με τις κάρτες για το βραδινό που είναι το ίδιο με το μεσημεριανό. Μάλλον το μεσημεριανό που θα είναι με το ίδιο με το βραδινό. Απλά μπορείτε να το αλλάξετε για να κλείσουμε αυτή τη διατροφή για τα παιδιά που δίνουν εξετάσεις. Πάμε λίγο παρακαλώ να δούμε λοιπόν τις επόμενες κάρτες που είναι λοιπόν για πρώτη μέρα κυρίως γεύματα. Μεσημέρι μπορείτε να το κάνετε και βράδυ. Φέδωνα. 100 ή 200 γραμμάρια ψητό στήθος κοτόπουλου ή γαλοπούλας και μια ανάμεικτη σαλάτα. Ντομάτα, μαρούλι, αγκούρι, κρεμμυδάκια, σαν μια χωριάτη σαλάτα και λίγα όμως μαυρομάτικα φασόλια. Γιατί έτσι προσθέτουμε και μια καλή πηγή και πρωτεΐνης και υδατανθράκων και φρέσκο μαϊντανό. Πολύ ωραία. Δεύτερη μέρα. Δεύτερη μέρα έχουμε. Δεύτερη μέρα, η δεύτερη επιλογή. Εσείς τώρα, οπότε πώς θέλετε το κάνετε. Φακέ σούπα και πάλι μια καλή πηγή υδατανθράκων να μας κρατάει σταθερό το σάχαρο αίματος. Ψηριστό σολομό ή κάποιο άλλο βέβαια ψάρι με βότανα. Μπρόκολο στον ατμό και 100 γραμμάρια βρασμένο ρύζι μπασμάτι. Μάλιστα. Φακές λοιπόν, σολομός με βότανα ή άλλο ψάρι, μπρόκολο στον ατμό και βρασμένο ρύζι μπασμάτι. Τρίτη επιλογή. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να πάρουμε τόνο. Τι κονσέρβα. Εντάξει, αν θέλουμε και φρέσκο, δεν κανένα πρόβλημα, αλλά το πιο εύκολο να βρει. Έχει πολύ ωραίος κονσέρβα. Λοιπόν, σε ελαιόλαδο, η κονσέρβα, κόκκινη πιπεριά, σέλινο, κρεμμύδι. Την κόκκινη πιπεριά γιατί βάζεις? Γιατί και για γεύση και γιατί προσθέτει βιταμίνη C. Ναι, μπορεί να βάζει και κίτρινη και πράσινη, ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις, βέβαια. 150 γραμμάρια, είπαμε, κρεμμύδι, ραπανάκια, 150 γραμμάρια ρεβίθια, πάλι μια καλή πηγή με όσπρια, έτσι. Και λίγο χυμό λεμονιού, λίγο ελαιόλαδο. Μάλιστα. Και λίγο λεμόνι, άρα λοιπόν και ρεβίθια και ραπανάκια και κρεμμύδι και σέλινο και πιπεριά. Και κονσέρβα σε τόνο. Όπως βλέπεις, έχουμε αρκετό ψάρι. Κάνει καλό το ψάρι. Γιατί προσθέτει και τα ω3 λιπαρά οξέα. Φάτε λίγο ψαράκι. Όσοι δεν τρώνε ψάρι. Όσοι δεν τρώνε ψάρι, θα πρέπει να πάρουν ή συμπλήρωμα ή θα πρέπει να χρησιμοποιούν στη διατροφή τους λάδι λιναρόσπορου, το οποίο το βρίσκουμε στα καταστήματα υγιεινής διατροφής και μπορούμε να αναμίξουμε 2 τρίτα ελαιόλαδο, 1 τρίτο λάδι λιναρόσπορου για να εμπλουτίσουμε τη διατροφή μας με ω3. Λιναρόσπορο. Ναι. Πάμε στην επόμενη επιλογή. Τέταρτη, αρνί στο φούρνο. Αρνί στο φούρνο με γλυκοπατάτες. Οι γλυκοπατάτες έχουν πολύ περισσότερες ίνες, αυξάνουν πολύ λιγότερο το ζάχαρο αίματος και προσθέτουν καροτενοειδή, τα οποία δεν έχει, δηλαδή περισσότερα αντιοξειδωτικά. Αυτοί που δεν τρώνε αρνί. Αυτοί που δεν τρώνε αρνί μπορούν να φάνε ένα χοιρινό ή να φάνε κάποιο άλλο. Αλλά όμως το αρνί έχει δικαίωμα. Όχι. Αρνί στο φούρνο. Αλλά γλυκοπατάτα την προτιμάς, έτσι. Βέβαια, από τις πατάτες πολύ καλύτερη. Ωραία, πέμπτη μέρα. Και πέμπτη μέρα είναι γεμιστά με κιμά, ανάμεικτη σαλάτα. Γεμιστά με κιμά και ανάμεικτη σαλάτα. Μάλιστα. Ωραίες επιλογές. Πάμε στην επόμενη μέρα. Είναι έκτη. Ένα κοτόπουλο ψητό πάλι με κρυθαράκι ολικής άλεσης υπάρχει και είναι πολύ καλύτερο. Σαλάτα, λάχανο και καρότο. Μάλιστα, εύκολο και αυτό. Στο καθυστερώ πέρα λίγο για να το γράψουν οι κυρίες που θέλουν να τα γράφουν. Κοτόπουλο, κρυθαράκι ολικής άλεσης, σαλάτα, λάχανο και καρότο. Και πάμε και στην επόμενη μέρα. Και τελικά αυτό που θα δούμε και σήμερα: μπιφτέκια σολομού με γαρίδες, σάλτσα γιαουρτιού και χωριάτικη σαλάτα με αβοκάτο και γαρίδες. Λοιπόν, αυτό ας το περάσουμε γρήγορα γιατί θα το φτιάξουμε τώρα. Αυτό ακριβώς λοιπόν θα κάνει εδώ ο Φέδωνας. Αυτές ήταν οι κάρτες. Αν κάτι χρειαστείτε, τηλεφωνήστε στο 6639-200. Είναι τα τηλέφωνα της εκπομπής για να ρωτήσετε οτιδήποτε δεν προλάβατε ή στείλτε email στην εκπομπή για να σας πάρουμε τηλέφωνο. Μάλλον όμως καλύτερα πάρετε τηλέφωνο, θα σας απαντήσει Άντι πάνω. Να σας πείτε ακριβώς χρειάζεται. Λοιπόν, μπιφτέκια σολομού. Είναι μπιφτέκια σολομού και γαρίδες. Συνεπώς παίρνουμε. Αυτό θα μου το κάνεις να το φάω κιόλας εγώ τώρα. Βέβαια. Λοιπόν, ανέβασα αν θέλεις λίγο και να ζεσταθεί το τηγάνι. Πόσο? Λοιπόν, βάλεις το 5, ας πούμε. Λοιπόν, εδώ παίρνουμε γαρίδες οι οποίες πρέπει να είναι ομαίες. Και Κώστα. τις χοντροκόβουμε στο μούλτι. Μάλιστα. Πόσο το πάω, στο 7? 8. Ωραία. Στο λεφτό και να δούμε. Εδώ. Αυτά είναι τώρα τις μέρες εδώ και δεν τα ξέρουμε. Όπα, παίρνει, τι έβαλες μέσα? Αυτό τίποτα, είναι απλώς οι γαρίδες. Έβαλες γαριδούλα. Ναι. Κώστα, βοήθησε μας εδώ λίγο. Λοιπόν. Άρα λοιπόν πόσες γαρίδες πήρες? Στη συνταγή είναι 150 γραμμάρια γαρίδες, ομές και στα 700 γραμμάρια σολομό. Ή αντίστοιχα μπορεί να χρησιμοποιήσεις ψάρι, αν χρησιμοποιήσεις περισσότερο ή λιγότερο ψάρι, αντίστοιχα το πεις. Και φέρνουμε λοιπόν το σολομό. Γιατί τους έβαλες μαζί? Γιατί θέλω να ελέγξω το πόσο θα χοντροκοπούν ή δεν θέλω να μου γίνουν λιώμα τελείως. Θέλω να βλέπω συνεπώς τι γίνεται. Εδώ. Δεν το καταλάβω όμως αυτό, πες το Θα δεις, τώρα το βλέπουμε απ' έξω, έτσι. Άμα βάλεις μεγάλη ποσότητα, μετά αναγκαστικά θα πρέπει να περιμένεις πολλή ώρα για να γίνει. Πολύ ωραία. Δεν το θέλεις πάρα πολύ? Όχι, το θέλω να έχει λίγο χοντρή υφή, να μην γίνει τελείως νιώμα. Άρα λοιπόν έχει βάλει μέσα τις γαριδούλες τις μικρές, τις έχει κάνει λίγο σαν νιώμα, βάζει και το σολομό. Βάζουμε τον υπόλοιπο σολομό τώρα εδώ. Τόσο σιγά. Γιατί το κάνεις με τέτοια βλάβεια? Γιατί με τέτοια βλάβεια? Μου κάνει εντύπωση πολύ. Πάρα πολύ.
Εντάξει. Λίγο ακόμα. Εντάξει είμαστε. Πολύ ωραία. Κοίταξε τώρα εδώ που το κάνεις αεροτελεστία, δεν το βάζεις όλο μαζί. Είδες, αν είχα μεγαλύτερο μούλτι αυτή τη στιγμή θα το βάζα. Ναι. Αλλά με αυτό το μούλτι που έχουμε, αυτό δουλεύουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, Ωραία. έχουμε λοιπόν τις γαρίδες και το σολομό. Ναι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εννοείται και ένα άλλο ψάρι. Προσθέτουμε λοιπόν τώρα λίγη πιπερόριζα. Μάλιστα. Προσθέτουμε λίγο ξύσμα λεμονιού. Μάλιστα. Προσθέτουμε κρεμμυδάκι φρέσκο, ψιλοκομμένο, και πιπεριές κόκκινες ψιλοκομμένες, τις οποίες έχουμε και λίγο, έχουμε τις αφαιρέσει όσο πιο πολύ υγρό γίνεται. Προσθέτουμε λίγο μαϊντανό, λίγο αλάτι. Τι να πω, έχω μείνει παιδιά λίγο άναυδος γιατί την πρώτη φορά είδα έτσι οι γαρίδες με σολομό να είναι στο μίξερ. Λίγο πιπέρι. Ναι. Μία κουταλιά Κέτσαπ. κέτσαπ, ή μπορεί να χρησιμοποιήσετε βέβαια πελτέ ντομάτας, αν θέλετε να προτιμάτε. Και αυτό το κέτσαπ είναι με μειωμένη ζάχαρη, όπως και το αλάτι ήταν με μειωμένο νάτριο. Μάλιστα. Λοιπόν, μπορείτε να βάλετε, τώρα, αν θέλετε για περισσότερο χρώμα, μπορείτε να προσθέσετε κουρκούμι ή κουρκουμάτρεστον ή να χρησιμοποιήσετε και λίγο σαφράν. Ναι. Αλλά στην ουσία είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε. Είναι τόσο εύκολο. Έτσι. Πλάθουμε λοιπόν. Ναι. Πω παιδιά, γίνεται σαν ένα μπιφτεκάκι. Όχι, δεν αλευρώνουμε. Δεν αλευρώνεις, δεν κάνεις τίποτα. Λοιπόν, μέχρι να ετοιμαστεί για να κάνει εδώ ο Φέδωνας, για να μην τον ενοχλήσουμε, γιατί ακριβώς θα πει αμέσως μετά ξανά τη συνταγή και θα πει και για τη σαλάτα. Θέλω να δείτε κάτι, να πάμε σε ένα από τα πιο όμορφα μέρη της Ελλάδος, που είναι η Καρδαμήλη. Έχω βρεθεί και εγώ εκεί και είναι καταπληκτική. Πραγματοποιήθηκε ο τρίτος γύρος του κυπέλου Mountain Bike and Run Cup, σε ένα τοπίο που συνδυάζει βουνό και θάλασσα, θα το δείτε, θαυμάσια ηλιοβασιλέματα και απέχει 35 χιλιόμετρα από την Καλαμάτα. Πάνω από 100 αθλητές συμμετείχαν στους αγώνες ορεινού δρόμου και ποδηλάτου, απολαμβάνοντας κρυφές γωνιές της Καρδαμήλης, ένα πραγματικά άθικτο καταφύγιο της χώρας μας, που ειλικρινά, αν δεν έχετε πού να πάτε για τριήμερο της Πρωτομαγιάς ή οποιοδήποτε άλλο Σαββατοκύριακο, πάρτε μια γεύση, τι συμβαίνει εκεί, είναι καταπληκτικό. Για δείτε. Και επιστρέφουμε. Πολλά φιλιά σε όλους σας εκεί, πάρα πολλά φιλιά. Και επειδή μας μένουν 30 δευτερόλεπτα, θα ήθελα να πω ότι τα βάλαμε στο τηγάνι. Δεν τα τηγανίσαμε πάρα πολύ. Έτσι, χωρίς λάδι. Θέλει πολύ λιγότερο από το κρέας. Και έχουμε μία σάλτσα γιαούρτι με κέτσαπ και κρεμμύδι μέσα. Κέτσαπ και κρεμμύδι. Ναι, και επίσης μια σαλάτα χωριάτικη, αλλά με επιπλέον καρύδια και αβοκάντο. Αυτό να ξαναπούμε λίγο πώς μπήκε εδώ, τι έκανες. Γαρίδες, σολομός ή άλλο ψάρι. Κρεμμυδάκι φρέσκο, ψιλοκομμένο, πιπερόριζα, τρίμα λεμονιού και πιπεριά κόκκινη. Λίγο κέτσαπ, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Και τα πλάθουμε και τα ψήνουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, Φέδωνα, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή Πρωτομαγιά. Είναι εξαιρετικό. Κυρίες και κύριοι, ένα χειροκρότημα. Ήταν εδώ η Σοφία Βογιατζάκη. Η Σοφία τελειώνει το σύριαλ Λατρεμένοι Γείτονες. Και Σαλαμεγία. Να στείλουμε πολλά φιλιά στη μαμά. Σε ευχαριστούμε που κάθεσαι παρέα όλη τη μέρα σήμερα εδώ. Και να δούμε μαζί, χάρηκα πολύ. Να δούμε μαζί. Έχεις να μας πεις τίποτα για του χρόνου, μήπως? Για του χρόνου κάτι το χειμώνα? Τώρα γίνονται συζητήσεις, θα σου πω όταν θα οριστικοποιηθούν δεν σε τα θέματα. φοβόμαστε. Εσύ είσαι τις ψυχονομίες που θέλει ο κόσμος πολύ να σε βλέπει. Αμήν. Φιλάκια πολλά. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, θα τα πούμε αύριο, 1η του μηνός. Σήμερα καλό μήνα να ευχηθώ σε εσάς που ίσως δεν θα δείτε αύριο τη τηλεόραση. Φέδωνα, να σε ευχαριστούμε. Καλό ταξίδι. Ήταν όμορφος κόσμος το πρωί. Να είστε καλά. Γεια σας.